Μια περίεργη και ταυτόχρονα τραγική για τα εθνικά μας θέματα ιστορία έφερε στο φως η εκπομπή Αντιθέσεις της Κρήτη TV. Η Τουρκία το 1993 για πρώτη φορά ήρθε και μας είπε με την ΟΤΑΜ Β ότι το Καστελόριζο ανήκει στην τουρκική κυριαρχία. Αυτό ήταν εξαιρετικά περίεργο και παράξενο πράγμα. Και η τότε κυβέρνηση Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, πριν φύγει, άρχισε να ψάχνει στο Υπουργείο Εξωτερικών τι είναι τούτο το περίεργο πράγμα. Από την έρευνα ήταν σαφές ότι τα όρια του FIR Αθηνών, εκεί που συμπίπτει με το όριο της Κωνσταντινούπολης και το όριο του FIR Λευκωσίας, δεν έδινε κανένα περιθώριο στην Άγκυρα με την απόφαση του 1958 να επιτρέπει στην Τουρκία να λέει ότι βγάζει ΝΟΤΑΜ Β γιατί πρόκειται περί τουρκικής επικράτειας η περιοχή Ρόδου Καστελορίζου. Ψάχνοντας λοιπόν στα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών της Ελλάδας να βρούμε αυτό το χαρτί, αυτή την απόφαση του ΑΙΚΑΟ του 1958. Πρόκειται για μια περιοχική απόφαση την οποία έχουν συνυπογράψει η Ελλάδα, η Τουρκία και το Ηνωμένο Βασίλειο. 58 δεν υπήρχε ακόμα Κύπρος. Και Ήπρος. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών λοιπόν, αφού ανακάτωσε όλο το κτίριο, απεφάνθη ότι η απόφαση περιοχική του ΑΙΚΑΟ του 1958 δεν υπάρχει στα αρχεία του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Έκανε φτερά, ξαφανίστηκε, σβήστηκε. Εν πάση περιπτώσει δεν υπάρχει. Και η κυβέρνηση πήγε στον διεθνή οργανισμό ΑΙΚΑΟ, λέγοντας ότι ρε παιδί μου, μου φρεσκάρει την απόφαση του 1958 γιατί κάπου εδώ την έχω, δεν την βρίσκω και τα λοιπά. Ο ΑΙΚΑΟ έψαξε κι αυτός τα αρχεία του και στον ευρόντιτο πρέσβη τον τότε ο οποίος είχε υποβάλει το ελληνικό αίτημα του απάντησε ότι και ο ίδιος ο ΑΙΚΑΟ ψάχνει τα αρχεία του αλλά δεν βρίσκει ούτε την απόφαση την περιοχική του 1958, ούτε τα πρακτικά της συμφωνίας του 1958. Την ίδια ώρα φαίνεται πως στην κερκόπορτα των αιτιάσεων της Τουρκίας γύρω από το Καστελόριζο και το κατά πόσο αυτό ανήκει στο Αιγαίο ή είναι Ανατολική Μεσόγειος, άνοιξε η απόφαση της κυβέρνησης τον Αύγουστο του 2019 να εκδώσει ΝΟΤΑΜ για τουρκική στρατιωτική δραστηριότητα, παραβιάζοντας το μνημόνιο Παπούλια Γιλμάς, που ίσχυε από το 1988. Ο κόσμος αναρωτήθηκε, μα είναι δυνατόν πετάξαμε το Καστελόριζο εκτός Αιγαίου? Το ερώτημα προς τον Υπουργό Εξωτερικών, παρακαλώ το σχετικό έγγραφο, το έχει κάνει η βουλευτής η κυρία Σακοράφα. Και απαντά το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Απαντά ο κύριος Δέγγιος με υπογραφή. Μέσα στη Βουλή. Μάλιστα. Και απαντά. Πράγματι, το μνημόνιο Παπούλια Γιλμάς αφορά σε στρατιωτικές ασκήσεις για τις οποίες απαιτείται η έκδοση ΝΟΤΑΜ που διεξάγονται στα διεθνή ύδατα και το διεθνή εναέριο χώρο συγκεκριμένης περιοχής. Από τις συντεταγμένες στρατιωτικής άσκησης που αναφέρεται στην ερώτηση προκύπτει ότι η εν λόγω περιοχή ευρίσκεται εκτός του πεδίου εφαρμογής του μνημονίου. Δηλαδή, για να το καταλάβει και ο κόσμος, εκτός Αιγαίου. Δεν υπάρχει λέξη Αιγαίο. Έχει ξεχαστεί. Απλώς υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες περιοχές. Μάλιστα. Και κάποιες άλλες συγκεκριμένες περιοχές που πια δεν είναι μέσα, που δεν ανήκουν πια στις προηγούμενες συγκεκριμένες περιοχές. Λοιπόν, η συγκεκριμένη περιοχή που κατά την κυβέρνηση δεν ανήκει στη συγκεκριμένη περιοχή του μνημονίου Παπούλια Γιλμάς, δηλαδή το Αιγαίο, είναι η περιοχή Ρόδου Καστελόριζου.